Γεια σας παιδιά, Lord of TV εδώ. Πάλι είπατε εδώ. Γιατί λες εδώ ρε μάλλον. Και εδώ και στο σπίτι της γιαγιάς σου και στο σπίτι της μάνας σου. Καλά, τέλος πάντων. Σήμερα θα παίξουμε το Mario Pro Evolution Soccer 2017. Αλλά από ό,τι βλέπετε και εδώ πέρα δεν θα είμαστε σε διαφορετικές ομάδες. Δεν θα είμαστε ένα β1, θα είμαστε Θα παίξουμε μαζί. εναντίον τα μποτάκια που είναι θα είναι στο Θα το βάλουμε Superstar. σε Superstar για Ωραία, να ποια δούμε ομάδα πόσο θα πάρουμε? καλοί είμαστε. Να πάρουμε μια νουμπίστικη και να πάρουμε πάμε μια. εναντίον την Ναι. Μπαρσελόνα. Ναι. Θα φάμε 5. Μαλάκα δεν έβαλα ότι είμαστε μαζί, δεν έβαλα να είμαστε μαζί. Ρε. Όχι, το βάλω. Το έβαλες λίγο. Εγώ διαλέγω. Ωραία. Όχι, θα πάρουμε την Ισπανία εμείς, δεν θα πάρουμε καλή ομάδα. Ωραία, Θα πάρουμε αυτήν εδώ. Όχι. Πάρε στην τύχη. Αυτή, πάρε. Ωραία. Θα πάμε εναντίον την Μπαρσελόνα. Ναι. Μπαρσελόνα, Superstar. Ωραία, κάτσε εδώ να βάλω από πέρα. Βάλε Superstar. Superstar. Να πάμε να φάμε 5. Θα φάμε Νομίζω 5. δεν είναι. Είσαι το κόκκινο δολάκι. And way down. Μην τραγουδάς, έχει πολύ καλή φωνή για να Copyright. Αύριο έχουμε περίπου. Α, ναι, αύριο vlog. Μάλλον. Μάλλον Και vlog. έτσι λέγανε την προηγούμενη φορά. Στην Και πήγε Πάτα. στο Μπούτσο. Μαλάκα, μας λέγανε στην Πάτα και πήγαμε σε ένα χωριό. Α, ναι, μας πήγανε να φάμε στη ΔΕΗ, εκεί πέρα. Και δεν ρε μαλάκα. Ναι, Σε πήγαμε μέσα. σε μια τράπεζα, εκεί πέρα. Όχι, είμαστε για να παίρνετε από ένα... Ναι, μαζί μας. Ο Κλέιντ. Τι έβαλα να παίξουμε, μαλάκα. Α, μαζί μας. Εμείς είμαστε στη Βαρσελόνα. Ναι. Μαλάκα παίζουμε νουπίστικη ομάδα. Έλα, πειράζει. δώσε. Δώσε ρε Δεν μαλάκα. δίνω πάστα. Έλα, μην πας το μυστήριο. Ό,τι θέλω θα κάνω. Κοίτα, το Offside, φάγαμε τον είναι γκολ. offside, ρε. Offside. Μαλάκα. Τι! Offside είναι. Offside. Τι! Μαλάκα! Για μου. Θα το τριπλέ και θα τον οδόμια ρε μαλάκα. Μαλάκα offside ήταν. Όχι ρε. Ήταν offside. Όχι, ήταν offside. Ήταν. Δεν ήταν. Μαλάκα, ξανά προς τι κάνει. Δεν ξέρω. Έκατσε εκεί πέρα ρε μαλάκα. Εντάξει, μαλάκα, χάνουμε από την πιο νουμπίστικη. Έλα, δώσε. Δώσε μια πάσα ρε Μην μαλάκα. ανησυχείς, θα το κάνω το κέρι. Θα σε κάνω boost. Ωραία πάσα. Είμαστε πιο άχρηστοι από την νουμπ εδώ πέρα. Μας κάνουν κάτι. Κοίτα, μας κάνουν τι θέλουν ρε Μας μαλάκα. κάνουν χωνή. Δώσ' το τέρμα, δώσ' το τέρμα. Άχω την είχα. Μαλάκα, έχω την είχα. Αγοράζω ότι μ' αρέσει. Ακούστηκε αυτό στο τέτοιο. Τι. Είπε ο παρουσιαστής Μέση, αγοράζω ότι μ' Ναι, αρέσει. ναι, πες. Τι λες ρε μαλάκα, θα βάλω μουσική από πίσω. Αγοράζω ότι μ' αρέσει. Ξανά είπε Μέση. Το χτύπησε. Πάλι στο μαλάκα. Αυτό στα πόδια. Μαλάκα, αυτό κάνει φοβερό τέτοιο. Ρε τα πόδια δεν είναι σαν ξυλάκια. Είναι μαύρο το μαύρο. Νίγκα. Δεν είμαστε αριθμητές. Λίγο. Ξέρουμε πόσο δύσκολο είναι να ολοκληρώσεις φάσεις σαν κι αυτή. Ωραία, Δηλαδή η μπάλα έρχεται από πίσω και όχι από το πλάι. Όχι, Οπότε δεν σε κάνει. το αξίζουν μπράβο που το δοκίμασα από τέτοια θέση. Μπράβο. Αν έπαινε, Είσαι μανάπες. σίγουρα Εγώ είμαι. Δεν τρέχεις λίγο. Τα πόδια δεν τρέχεις, εκεί τι θα δώσω θες. Τι λέω. Μαλάκα. Τέλει, ντε τέλει. Έχει. Μαλάκα, τέλει, ντε τέλει. Εμένα μου λένε τέλει. Τέλει. Τι Ελληνή να μην λέγει Νίκο. Νίκο. Νικολάκη, Νικολάκη. έλα φάει το φασολάδι εδώ πέρα. Μαλάκα. Τέλος πάντων, έλα κάνετε σε τον τελειώνουμε. Θα την μαλάκα. Το κεφάλι του πάει και γκολ. Το κεφάλι του πάει για γκολ, όχι η μπάλα δεν Το πάει. κεφάλι του πάει για γκολ. Το κεφάλι του πάνω. Αν δεν να πάει μπάλα. Δίπλα, χ, ένα κλικ. Όχι, όχι. Ένα κλικ, χ. Όχι. Θα χάσουμε ρε βλάκα, την εντάξει. μπάλα είναι πιο ψηλή άλλη. Μαλάκα σαν άπλο. Το είπα. Ξέρω να κάνω, μου αρέσει να το κάνω. Μαλάκα! Μπράβο ρε. Όχι! Δεν το ήξερα! Μαλάκα, νόμιζα ότι είχα παίχτη ρε! Μπράβο ρε. Μαλάκα, όχι, το κάναμε με τον τέτοια, με τους μοχλούς. Δεν πάτησα δέλτα. να το αναγνωρίσουμε, την Έτσι γίνεται το κανονικό ποδόσφαιρο με μαλάκα. το επιχείρησε ξανά. Είναι από τους ελάχιστους παίκτες Καλό. στον κόσμο που ανά πάσα στιγμή μπορούν να πετύχουν γκολ από το πουθενά. Ωραία μαλακία. Μακριά την μπάλα. Τον ίδιο. Εντάξει, εντάξει. Μη ματάς δέλτα! Δεν το τρώμε μωρέ. Το έχω υπολογισμένο σου λέω.
και τροματέτης. Way down. Διάβασε εξαιρετικά τη φάση. Χι, σκέτο. Clickbait. Σκάσε, ξέρω. Clickbait. Ξέρω να παίζω μπάλες. Πού και πότε να Το πάνε. προ. Αυτό είναι που λέμε καλοπληκτισμένη μηχανή. Ωραίος μαλάκας. Εγώ στο Ναι, χάσα, τα έχω υπολογισμένο σου λέω. Ναι, μαλάκας. Φανή διαφήμιση για το σύγχρονο ποδόσφαιρο. Και εγώ υπολογίζω. Ό,τι του κάμα. Εκατομμύρια παιδιά Έλα, στον δώσ' πλανήτη. Έλα, σε πιάνει ο άλλος αγλάμπελος. Έχω παίξει πιο καλά από εσάς. Έχουμε την κατοχή νομίζω. Αλλά δεν υπάρχει Δεν λόγος να είδα. πανικοβάλλονται. Way down. Δεύτερο ημιχρονό για να τρέψουν τα δεδομένα. Μην κάνεις το... Όμως, ως συνήθως, ένα γρήγορο γκολ θα Δεν τους πήγα να διευκόλυνε το πολύ. Φαλ. Πολύ καλό. Έλα. Κινείται προς την επίθεση. Έλα. Όχι στον Ναι. ανά. Έλα. Πάρτο! Ρούφωτο! Άντε! Ρε μάρε παιχτούρα. Δεν το έβαλα κάτω. Για να δούμε τώρα, μπορούν να πάνε για το κάτι. Τι έκανα ρε μαλάκα. Α, έβγαλες το δέξι. Γκολ! Κοίτα, εκεί τι έβαλα, στο γάμα ρε μαλάκα. Δεν μπορεί παιχτούρα. Μου έρχεται να σ' αγκαλιάσω, αλλά είσαι γκέι, δεν μπορώ. Μάτς βρίσκεται πάλι εκεί που ξεκίνησε. Για να Πάμε, δούμε δυναμικά. τι θα δούμε τώρα. Πίεσε το χιτρόμα πέντε. Σπάς τα πόδια. Ή θα πάνε Ξέρω εγώ πες με Όχι, ένα. όχι. προχωράει προς τη μεγάλη περιοχή. Αν το τρώγαμε, θα σε καθάρι. Καλή προσπάθεια και δύναμη. Χι, 6. Έξι. Πάτα το 6, είναι επίσης να το πατάς, έλα. Όλοι ξέρουμε τι είναι ικανός να κάνει. Είναι Νεϊμάρ. πραγματικός πονοκέφαλος για τις αντίπαλες άμυνες. Ναι, πάντε Δεν πόν. θα μου έκανε καμία. Έλα, δεν είμαι offside. Αν οι αντίπαλοι το βλέπουν. Ρε μαλάκα, πάρ' την μπάλα. Δεν φταίω εγώ, είναι ένα άπειρο. Χι. Πάτα το χ, ρε. Ο Μέση. Τι κάνεις, ρε. Τι κάνεις. Θα τελειώσει τη Δώσε. φάση. Γκολ. Βαθιά στην περιοχή. Α, εκεί. Γιατί το Θα έχασα. σε γαμίσω. Έλα, δώσε να κάνω σου. Δώσε μου. Είσαι Τι να ανάπηρος. κάνεις σούτ μου, ρε μαλάκα. Να σε να το Ναι, δοκιμάσω. τράβα εκεί πέρα που λέει Έτσι My- κάνεις στα καλύτερα. My Club. Άλλωστε, κάτι τέτοιες προσπάθειες δύσκολα βγαίνουν. Ραφίνια. Έλα Μέση. Πού τι δίνει, δηλαδή. Έλα, δώσε. Φάουλ που λέω εσείς. Εγώ το ζητάρω Και τώρα, εγώ- δεν ξέρεις, Θα σε γάμει, σαν το συστάριζες. Εγώ το ζητάρω, Θα μου δώσετε το Έτσι. διαβητήριο. Είναι αρκετά Κάτα μακριά. φύγει, όχι, δεν. Ω, Μέση. Δεν ξέρεις και ποτέ τι έχουν στο μυαλό τους. Κοιτάξτε εδώ πέρα τώρα το γκλέντι πώς τα βγάζει έξω. Έλα, πάτε λίγο. Περίμενε, μην αρχίσει. Εκεί! Μην Ευτυχώς αρχίσει. που δεν κουνιέται και Κοίτα. τώρα, βλάκας δεν είναι ανάπηρο. Γκολ είναι. Κοίτα, γκολ. Αυτό ήταν μια φορά που Πού είχε... πάει! Ο Χριστιανό... Αυτός ο παίκτης έβαλε γκολ. Έχεις πέναντι, Δεν είχε τύχει. Καλή η σκέψη του. Μπράβο, να κλέψουμε την μπάλα. Βέβαια κάπου στράβος. Από σένα την πήρα. Ίσως να μην εκτίμησε καλά την απόσταση. Φάουλ. Καλά. Πάμε το δέχεται. Σοκολάτα. Τσοκολάτα. Μαλάκα δεν έχω βάλει πέναντι. Θέλει να διαπεράσει Τι έχω δει. Σοκολάτα. Πλεονέκτημα εδώ. Σοκολάτα. Σοκολάτα. Όχι, όχι. Τι κάνεις! Ψηλή βαλιά. Μαλάκα, το παίξαμε Τι καλά. παίζουμε! Το πουλί μας. Παιχτούρα. Ραφίνια με την μπάλα. Το Ραφίνια με την πάγα. Έλα, δώσε. Δώσε Ραφίνια. Άστα αυτά. Τι άστα αυτά, ρε Έχεις μαλάκα. χρόνια μπροστά σου. Ο Σέρτζιο Μπουσκέτ Γαμάτο. είναι Ο ακίνητος. Σέγγις Μπουσκές του γραμμένο στο σπίτι του. Πέναλτι. Πέναλτι έχει. Πιναλντί! Τον Πιναλντί σου σπάσα τα πόδια. Ό,τι με κάνει ο Πικέ. Δώσε εδώ. Έλα, καλό είναι. Γιατί ρε, κάνε το κοντρόλ. Δεν χρειάζεται. Καλός είμαι κι εγώ. κολπίταρα, μπράβο του. Κάνει το γέμισμα. Την κοντρόλ και μάλλον την κοντρόλ. Παιχνίδι, φαντασία. Φέρτε την πάλι. Μπράβο, ρε. Το φάγαμε στο 90 ρε άμπαλε. Θα σε κάνω. Έβαλα τον γκολ βούλο. Έκανες μαλακία. Έφαγα τον γκολ. Έβαλα τον γκολ. Το έδειξε ο μπάσταρδος. Κάμω τη μάνα του. Μαλάκα. Χάσαμε. Μία απόπειρα για γκολ. Μια πειράζει. απογοήτευση. Έβαλα στο γάμα γκολ. Δεν πειράζει. Μαλάκα, γίνονταν ψώνια. Του δώσα 3.000
Assist. Ναι, 3.000 assist μαλάκα. Εγώ Μαλάκα, σου έδωσα 3.000 χάσαμε απ' και εγώ έβαλα γκολ. Κάνουμε καινούριο βίντεο. Όχι, αυτό. Χάσαμε από την Αλάπη. Τέλος πάντων, αυτό το βίντεο θα Έφυγαμε. κλαίει. Εσύ θα πεις. Όχι, εσύ Εσύ θα θα το πεις. Είναι η σειρά. Γιατί έχεις πει ποτέ σήμερα. Φωνάζω φούρνες, τέλος πάντων. Αυτό κάνει το βίντεο, παιδιάκια. Ρε μαλάκα, μίλα κανονικά, σαν και είσαι. Εντάξει, αυτό το βίντεο, παιδιά. Ναι, αυτό το βίντεο.